Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο της Veneris Motors. Είμαι ο Γιάννης, πίσω από την κάμερα έχουμε τον Χρήστο και τη Μαρία και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε ένα Volkswagen ID3 στην έκδοση First Max. Το ID3 είναι ηλεκτρικό. Έχει μια μπαταρία 58 kW και αποδίδει 204 ύπους στους πίσω τροχούς. Επιτυγχάνει τα 0-100 σε 7,1 δευτερόλεπτα και η αυτονομία του αγγίζει έως και τα 420 χιλιόμετρα την ώρα. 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 Αδερφέ, δεν παρουσιάζουμε αεροπλάνο, αυτοκίνητο είπαμε να το παρουσιάσουμε. Άρα αυτονομία 420 χιλιόμετρα. Όχι ανά ώρα. Ευχαριστώ. Στο εξωτερικό του αυτοκινήτου βλέπουμε μια πολύ όμορφη σχεδίαση, ένα φουτουριστικό χαρακτήρα. Παρατηρούμε πολύ όμορφα φωτιστικά σώματα LED, τα οποία και στρίβουν. Μια ταινία η οποία πιάνει όλο τον μπροστινό μέρος του αυτοκινήτου. Πολύ ωραίες γρίλες, ζάντες αλουμινίου 20 ιντσών. Πολύ ωραίο σχεδιασμό με ωραίες καμπύλες, οι οποίες επιτυγχάνουν μια αεροδυναμική η οποία βοηθάει στην κατανάλωση του αυτοκινήτου. Οι ζάντες αλουμινίου είναι 20 ιντσών, οι οποίες είναι αεροδυναμικά σχεδιασμένες για να επιτυγχάνουμε χαμηλότερη κατανάλωση και το στυλ του αυτοκινήτου μοιάζει πολυμορφικό, όμως δεν είναι. Το έχουν κάνει έτσι για να έχει το αυτοκίνητο λιγότερη αντίσταση και να έχουμε πολύ καλύτερη αυτονομία. Έλα λίγο κοντά. Στον εξοπλισμό του αυτοκινήτου έχουμε ηλεκτρικά αναδιπλούμενους καθρέφτες, keyless entry και τζάμια φημέ. Nice. Ερχόμαστε στον πίσω χώρο του αυτοκινήτου και βλέπουμε πολύ όμορφα σχεδιασμένα φωτιστικά σώματα LED, λευκά τα λογότυπα της Volkswagen, κάμερα οπισθοπορίας και χώρο στο πορπαγκάζ 385 λίτρα. Ερχόμαστε στο εσωτερικό του αυτοκινήτου. Ο οδηγός νιώθει πολύ όμορφα, νιώθει άνετα. Έχει ένα πολύ όμορφο φουτουριστικά σχεδιασμένο ταμπλό. Έχουμε ωραίο δερμάτινο πολυλειτουργικό τιμόνι, όλα τα κουμπιά να σημειωθεί ότι είναι αφής. Από αυτό εδώ το σημείο χειριζόμαστε το κυβότιό μας, τις ταχύτητες. Η οθόνη αφής είναι 10 ιντσών. Έχουμε και εδώ κουμπιά αφής. Θερμαινόμενα καθίσματα. Κατεβαίνοντας προς τα κάτω, η κονσόλα του είναι πάρα πολύ εργονομική. Έχουμε δύο ποτηριοθήκες, κάποιες θήκες για κινητά τηλέφωνα ή ό,τι άλλο χρειαστεί. Έχουμε ασύρματη φόρτιση για να φορτίσουμε κάποιο κινητό τηλέφωνο. Τέλος, στον πίσω χώρο, ο οποίος κλείνει και με σιτάρι, μπορούμε να αποθηκεύσουμε ακόμα περισσότερα πράγματα. Έχουμε δύο θύρες φόρτισης USB Type-C. Τα καθίσματα του οδηγού και του συνοδηγού είναι ηλεκτρικά ρυθμιζόμενα, θερμαινόμενα και έχουμε την επιλογή μασάζ. Και θα κάνουμε μια σύντομη βόλτα να δούμε λιγάκι το πώς συμπεριφέρεται στο δρόμο. Τα θετικά και τα αρνητικά ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου θα συζητήσουμε επιπλέον. Είναι εντυπωσιακό το πώς έχουμε συνηθίσει να ακούμε ήχους, κυρίως του μοτέρ, στο εσωτερικό του αυτοκινήτου και να καταλαβαίνουμε περισσότερο το αυτοκίνητο. Εδώ δεν τα έχουμε αυτά. Μιλάμε για τελείως αθόρυβο το αυτοκίνητο και στην κύληση και στους ήχους που μεταφέρει απ' έξω μέσα, καθώς και δεν έχουμε μοτέρ. Άρα λοιπόν δεν έχουμε ήχους από το μοτέρ στο εσωτερικό της καμπίνας. Από θέμα μανούβρας μέσα στην πόλη, είδαμε ότι είναι πάρα πολύ καλά, ό,τι και να πούμε. Είναι πολύ ευέλικτο το αυτοκίνητο. Η γωνία του τιμονιού είναι πάρα πολύ μεγάλη, άρα λοιπόν αυτό κάνει το αυτοκίνητο να είναι πολύ εύχριστο μέσα στην πόλη. Καταλάβετε τη διαφορά που λέγαμε το θέμα ηχομόνωσης. Ακούστε απλά αυτό.
ακούστε λίγο τους ήχους που παίρνουμε απ' έξω, με παράθυρα ανοιχτά. Και όταν κλείνουμε τα παράθυρα. Εντάξει, καμία σχέση, έτσι. Καμία σχέση. Ό,τι και να πούμε. Είναι ένα αυτοκίνητο πραγματικά για πόλη, ό,τι καλύτερο από ό,τι φαίνεται. Βέβαια, με την αυτονομία που έχει, τα 420 χιλιόμετρα που λέει η Volkswagen, στην πραγματικότητα είναι γύρω στα 370 με 380. Έτσι λένε οι μετρήσεις. Εντάξει, αυτό κιόλας εξαρτάται και από το πόδι που έχει ο κάθε οδηγός. Σίγουρα το πόδι, το που κινείται το αυτοκίνητο, αν είναι αστική η χρήση, αν είναι σε κάποιο μεγάλο δρόμο, σε κάποιο ταξίδι. Θα πρέπει επίσης να πούμε ότι στο εσωτερικό είμαστε 2 άτομα αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολύ άνετα για 2 άτομα και σε μια πορεία, ειδικά εδώ πέρα σε μια πόλη, είναι πάρα πολύ καλά τα πράγματα και πίσω χωράει πάρα πολύ κόσμο. Να πούμε ότι το αυτοκίνητο είναι 5θέσιο. Μπορεί άνετα να φιλοξενήσει 5 επιβάτες και ο πίσω χώρος είναι αξιοπρεπέστατος, πολύ ικανοποιητικός. Το προπαγκάζ είναι 385 λίτρα, άρα λοιπόν έχουμε και πολύ μεγάλο αποθηκευτικό χώρο. Εδώ μπροστά τα πράγματα είναι πάρα πολύ άνετα, πολύ εργονομική η κονσόλα, πολύ ωραίος ο τεμπέλης που υπάρχει και στο συνοδηγό. Γιατί δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει ποτέ. Εγώ για παράδειγμα με κάποιους φίλους μου που τσακωνόμαστε ποιος θα βάλει το χέρι. Ποιος θα βάλει το χέρι πρώτος ή θα είναι πίσω το ένα το άλλο. Έτσι. Είναι μια τέτοια κατάσταση. Αυτό που πρέπει να πούμε επιπλέον για το αυτοκίνητο αυτό, μιας και είναι 2 τόνους το αυτοκίνητο, έχει μια πάρα πολύ καλή ανάρτηση, δεν καταλαβαίνει σχεδόν τίποτα από το δρόμο. Παρότι ζάντες 20 ίντσων. Ναι, και έχουμε να πούμε ότι είναι και μεγάλη σε φάρδος, που τις περισσότερες φορές σε ένα διαφορετικό αυτοκίνητο παίρνεις μεγάλο feedback από το δρόμο. Ακριβώς. Που κάποιες φορές παίζει να είναι και ενοχλητικό. Γενικότερα στα περισσότερα ηλεκτρικά οχήματα οι ζάντες είναι πιο στενές για να έχουν λιγότερη τριβή με το δρόμο. Άρα λοιπόν έχουν και περισσότερη κατανάλωση σε εισαγωγικά. Η ροπή του είναι πολύ πολύ άμεση. Έχει πάρα πολύ δύναμη το αυτοκίνητο. Έχει 310 νιουτόμετρα ροπής. Επιτυγχάνει τα 0-100 σε 7,1 δευτερόλεπτα. Ένα πολύ ωραίο χαρακτηριστικό που έχει αυτό το αυτοκίνητο είναι η λειτουργία braking που έχουν όλα τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Δηλαδή μπορείς να οδηγήσεις μόνο με ένα πεντάλ. Δηλαδή σε αυτή την λειτουργία οδηγάμε τώρα. Σε αυτή την λειτουργία είμαστε αυτή τη στιγμή. Δεν χρειάστηκε να πατήσω σχεδόν καθόλου φρένο. Απλά πάει ασυναίσθητο το πόδι λόγω του ότι έχουμε συνηθίσει στα εσωτερικές σκάφη αυτοκίνητα. Αυτό επιτυγχάνει με το braking. Κάνει ανάκτηση ενέργειας, αφήνοντας τον γκάζι. Τις ρόδες φρενάρει ο ηλεκτροκινητήρας. Άρα λοιπόν έχουμε την ανάκτηση ενέργειας. Γι' αυτό λέμε ότι στην πόλη τα ηλεκτρικά μπορεί να βγάλουν περισσότερα χιλιόμετρα. Άρα λοιπόν είναι ακριβώς το αντίθετο με τα μοτέρ θερμικής καύσης. Τα βενζινοκίνητα ή τα πετρελαιοκίνητα οχήματα συνήθως στην πόλη έχουν υψηλότερες καταναλώσεις και εκτός έχουν χαμηλότερες. Εκτός αυτού, άτομα μπορεί να έχουν κάποιες απορίες σχετικά με τα ηλεκτροκίνητα αυτοκίνητα και πώς συμπεριφέρονται μέσα στο δρόμο. Είναι όπως έχεις ένα αυτόματο αυτοκίνητο, δηλαδή με το που αφήνεις το φρένο ξεκινάει σιγά σιγά και με το πάτημα του γκαζιού συνεχίζεις την πορεία σου. Το μόνο θέμα είναι ποτέ μην κάνετε αυτό, γιατί τον άλλο θα το ζαλίσετε και θα μπορέσετε, γιατί με το πατάς τον γκάζι δίνει πολύ γρήγορα την δύναμη, είναι άμεση. Οπότε θέλει να είσαι λίγο πολύ προσεκτικός και όχι απότομος. Δεν πρέπει να είσαι καθόλου απότομος για να μπορέσει να απολαύσεις και την πορεία που έχει. Έτσι. Λοιπόν, άλλο ένα βίντεο έφτασε στο τέλος του. Το ID3 είδαμε ότι ήταν ένα αυτοκίνητο το οποίο φέρνει σιγά σιγά τεχνολογίες του μέλλοντος, που θα δούμε τα επόμενα χρόνια να εξελίσσονται ακόμα περισσότερο. Μας άφησε πολύ ευχάριστες εντυπώσεις. Ήταν ένα αυτοκίνητο το οποίο πολλοί κόσμοι το επέλεγε αν είχε καλύτερη αυτονομία. Ό,τι και να πούμε, έχει πολλά συστήματα ασφαλείας. Σε σχέση με τα υπόλοιπα όμως έχει καλή αυτονομία. Ναι, όμως θα πρέπει να επισημάνουμε ότι είναι και ένα αυτοκίνητο πόλης. Σίγουρα. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε σε καμία των περιπτώσεων, γιατί είναι πολύ νωρίς ακόμα για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα για κάτι τόσο εξελιγμένο, λόγω ότι έχουμε θέμα με τις μπαταρίες. Με τη φόρτιση. Με τη φόρτιση, και στην Ελλάδα επιπλέον δεν έχουμε και πολλούς σταθμούς φόρτισης ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Βέβαια αυτό διορθώνεται.
όσο περνάει ο καιρός βλέπουμε Ναι, όμως συνεχώς. εντάξει, υπάρχει μια βραδία εξέλιξη των πραγμάτων περί ηλεκτρικών αυτοκινήτων και φόρτισης. Αλλά εντάξει. Ας ελπίσουμε αυτό να διορθωθεί και τα πράγματα να γίνουν λίγο καλύτερα. Έτσι. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ που είδατε και αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να αφήσετε ένα σχόλιο και να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι. Ευχαριστούμε πολύ.